Στο προηγούμενο επεισόδιο επισκεφτήκαμε το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου και κάναμε βόλτα σε όλα τα σοκάκια της παλιάς πόλης. Κολυμπήσαμε στις πηγές Καλυθέας και ένα μαγευτικό μονοπάτι ξεκίνησε στις γνωστές πεταλούδες. Η περιπέτεια όμως δεν τελειώνει εδώ. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Και εδώ σιγά σιγά ξεκίνησε το κατέβασμα. Πάμε να κατηφορήσουμε, να βγούμε στην κεντρική πύλη. Μετά από αυτή την εκπληκτική θέα στο μοναστήρι. Ξανά λοιπόν μέσα στη φύση, μέσα στα ριάκια, τα νεράκια, τα ποταμάκια, τις πεταλούδες. Πραγματικά δεν σας φαίνεται ότι είναι είσοδος σε ένα παραμύθι? Εγώ έχω πάθει πλάκα, παιδιά, δεν ξέρω για σας. Εγώ πάντως το ψηφίζω. Ένα από τα καλύτερα μέρη της Ρόδου. Νομίζω τέλος Ιουνίου είναι η καλύτερη εποχή για να τις δει κάποιος. Και με λίγη ζέστη και πολλές πεταλούδες. Τίποτα, είναι πραγματικά, είναι το παραμύθι. Ζούμε το παραμύθι. Είναι φανταστικά. Και τώρα θα συνεχίσουμε στο χαμηλότερο σημείο της κοιλάδας. Να δω πού θα πάμε εδώ. Είμαστε ουσιαστικά στο από κάτω μέρος του δρόμου. Υπάρχει μια τεράστια φυσική πισίνα. Καλημέρα. Καλημέρα. Νομίζω εντάξει, μπορώ να μείνω εδώ για πάντα. Οι Ροδίτες τελικά δεν είναι τυχεροί από τη Μεσαιωνική πόλη, ούτε από τις παραλίες, τις απίστευτες. Αλλά πραγματικά για κάτι τέτοιες κοιλάδες που δεν υπάρχουν πραγματικά. Heaven is under our feet. Πραγματικά. Και ουσιαστικά εδώ κάπως έτσι τελειώνει αυτή η υπέροχη κοιλάδα των πεταλουδών της Πανάχια Κουαντριπунκταρία. Ένα υπέροχο είδος.
Καταλήγουμε εδώ κάτω στο αναψυκτήριο, στο τέλος αυτής της υπέροχης διαδρομής, της μαγευτικής. Παιδιά, ήταν ό,τι καλύτερο πραγματικά, δηλαδή όταν έρθετε στη Ρόδο πρέπει οπωσδήποτε να το επισκεφτείτε αυτό το μέρος. Είναι εκπληκτικό πραγματικά. Ό,τι και να δεις εδώ χρειάζεσαι, πέρα από το ότι χρειάζεσαι χρόνο, δεύτερο φανελάκι οπωσδήποτε θα υδρώσετε και πρέπει να αφιερώσετε 2-3 ώρες σίγουρα για να πείτε ότι θα το ευχαριστηθείτε, έτσι. Είναι από τα must της Ρόδο, τα must πραγματικά, ούτε παραλίες ούτε τίποτα. Είναι εδώ, πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε. Αυτά. Οπότε συνεχίζουμε τώρα. Καλημέρα. Η περιπέτεια λοιπόν σήμερα συνεχίζεται. Μετά τις πολύ ωραίες πεταλούδες έχουμε επισκεφτεί τις 7 πηγές. Βρίσκονται κάπου στο κέντρο της Ρόδου, σε ένα βουνό, και ουσιαστικά εδώ ζούμε λίγο την άρνοια, αλλά πέρα από ντουλάπα θα μπούμε σε ένα τούνελ που βγάζει στον παράδεισο. Είναι ουσιαστικά αυτό εδώ. Είναι ένα τούνελ γύρω στα 160 μέτρα, το οποίο δεν φαίνεται τίποτα. Το ύψος το περνάω. Θα ανοίξω λίγο το flash και ξεκινάμε. Να δούμε.
Τι θα μας βγάλει? Κάτω περπατάω με παντοφλές. Το νερό είναι πολύ ωραίο δροσερό. Κοιτάξτε και πίσω. Δεν ενδείκνυται πάντως για κλειστοφοβικούς. Εντάξει, είναι φοβερό. Εγώ βέβαια πάμε και ένα 90, είναι λίγο είναι ζώρικο. Γιατί πάω σκυφτός. Εν τω μεταξύ χαμηλώνει κι άλλο. Ένα τούνελ που οδηγεί στον παράδεισο. Παιδιά, εντάξει, τι άλλο να θέλει κανείς ένα ταξίδι. Είναι ό,τι καλύτερο πραγματικά. Κρίμα για τους κλειστοφοβικούς που δυστυχώς δεν το μπορούν. Εδώ κάπως στενεύει κι άλλο λίγο. Γάμο το δόνι. Το νερό έχει αρχίσει και γίνει λίγο πιο απότομο. Μάλλον κατηφορίζω. Αλλά παιδιά είναι πολύ ωραία εμπειρία, να ξέρετε. Πρέπει οπωσδήποτε να το κάνετε. Εν τω μεταξύ έχω σταυρολεμιάσει κιόλας. Γιατί σκύβω. Το ύψος πρέπει να είναι γύρω στο 1,70. 1,60. Όχι, 1,70. Ποιος φωνάζει? Εδώ υπάρχει ένας φωτοαγωγός στη μέση του τούνελ που ουσιαστικά φωτίζει και συνεχίζουμε. Παιδιά, έχει πάρα πολύ πλάκα. Ποιος φωνάζει? Βλέπετε το φως στο τούνελ? Το φως στο τούνελ. Αυτό, παιδιά, είναι μια από τις πολύ ωραίες εμπειρίες. Από τις πολύ πιο ωραίες εμπειρίες. Εδώ πέρα στη Ρόδο. 7 πηγές. Και βγαίνει λογικά στον παράδεισο. Εδώ είμαστε στο φως στο τούνελ. Να κλείσω και το φακό μου. Και ο παράδεισος απλώνεται μπροστά. Παιδιά, απολαύστε. Από εδώ μέσα βγήκαμε. Εδώ θα ξαναμπούμε για να γυρίσουμε. Da ist viel feiner, da ist viel. Για να έρθετε, παιδιά, πάντως εδώ θέλετε παντοφλάκια, γιατί
Θα καταστρέψετε διαφορετικά τα παπούτσια σας. Και να δούμε λοιπόν που οδηγεί αυτό το μονοπάτι. Και το μονοπάτι λοιπόν αυτό οδηγεί εδώ πέρα σε αυτόν τον υπέροχο καταράκτη. Είναι ονειρικά, παιδιά. Τι άλλο να πει κανείς πια για αυτό το μέρος, τι άλλο πραγματικά. Και πάμε για εξερεύνηση, έτσι, δηλαδή δεν ξέρω που καταλήγουν αυτά τα δρομάκια, πραγματικά. Απλά προχωράμε μέσα στη φύση. Αυτό είναι πραγματικά ένα road trip. Road trip με τα πόδια. Κοιτάξτε εδώ τι έχουν φτιάξει. Πάνε ξένοι, πάω και εγώ από πίσω. Και λοιπόν το μονοπάτι που σας έκλεισα πριν συνεχίζεται σε άλλο ένα τούνελ. Που δεν ξέρω όμως αυτό που καταλήγει, δεν έχω διαβάσει. Πάμε να δούμε. Το οποίο αυτή τη φορά είναι πιο βαθύ. Είναι μέχρι τα γόνατά μου. Εδώ θα σας ανοίξω και λίγο flash. Εντάξει, πάντως αυτό το τούνελ πρέπει να είναι μικρότερο, γιατί βλέπω φως. Δηλαδή μπορεί να είναι και γύρω στα 50-60 μέτρα το συγκεκριμένο. Αυτό το τούνελ έχει ύψος γύρω στο 1,80. Είναι λίγο πιο ψηλό αυτό. Απλά κάτω έχει περίεργα βράχια, πέτρες, δεν είναι όπως το άλλο. Το άλλο ήταν ευθεία, σαν να είχαν ρίξει μπετό. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό. Πάντως που βγάζει αυτό, ένας θεός ξέρει. Τι έγινε, βγήκαμε και σε άλλο τούνελ. Βγαίνουμε και ξαναμπαίνουμε συνεχώς. Εδώ είναι μόνο να μην πέσει το κινητό, γιατί αν πέσει το κινητό δάψαμε. Ωραία. Αυτό το τούνελ είναι χειρότερο από όλα. Και πιο κοντό και πολλές πέτρες. Εδώ το κομμύρι μπροστά πάει, που πάει δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ κάτω τώρα πατάω μία πέτρα, μία χώμα. Το χώμα είναι πολύ γλιστερό. Παιδιά, βγήκαμε. Αλλά δεν ξέρω που βγήκαμε. Παιδιά, δεν έχω ιδέα που βγήκαμε. Κάπου εκεί ακούω και δρόμο. Έχει δρόμο εδώ. Αυτό που εύχομαι είναι απλά να είναι ένας κύκλος. Γιατί εγώ στα τούνελ αυτά εκεί δεν ξαναμπαίνω. Όχι τίποτα άλλο, είναι και μονόδρομος, δεν μπορείς και να γυρίσεις και πίσω γιατί συνεχώς έρχονται. Οι ξένοι πώς τα βρήκανε και έρχονται εδώ πέρα. Λοιπόν, να δούμε. Τι θα δούμε να δούμε. Και αφού περπατήσαμε λίγο ακόμα, που βγήκαμε στο δρόμο. Ουσιαστικά εδώ είναι από εκεί που ξεκινήσαμε και ήρθαμε. Είναι η αρχή. Και από εδώ έχει περπάτημα. Εκεί που είναι το κτέλ, αν θυμάστε που το περάσαμε, έχει αρκετό περπατηματάκι. Αυτά. Οπότε τώρα τα ξαναλέμε στη λίμνη των 7 πηγών. Και αφού λοιπόν περπατήσαμε για ένα μισά ώρα από εκεί που είδατε, φτάσαμε επιτέλους στις 7 πηγές. Να δούμε.
Εδώ έχει ένα πάρα πολύ ωραίο εστιατόριο, ταβερνούλα βασικά. Ποταμάκι, δέντρα, χαμός γίνεται. Να δούμε λοιπόν ποιες είναι αυτές οι 7 πηγές. Αν δεν σκοτωθώ, θα τις δείτε τις 7 πηγές. Παιδιά, δεν ξέρω πού πάω. Πραγματικά. Ο κόσμος χάνεται. Οι πιο πολλοί επιστρέφουν γιατί δεν το βρίσκουν, κουράζονται. Κοιτάξτε εδώ. Δηλαδή τώρα εδώ περνάμε καταδρομικά, όχι αστεία. Να δούμε, θα το βρούμε, δεν θα το βρούμε, θα τα παρατήσουμε, τι λέτε. Θα δούμε. Και ακόμα συνεχίζουμε. Δεν έχουμε βρει τίποτα. Εγώ συνήθως ακολουθώ τους ξένους και βλέπουμε να δούμε πού θα πάμε. Κοιτάξτε εδώ πως έχει γίνει να πούμε, δηλαδή ούτε στο στρατό τέτοια εμπόδια. Θα δούμε, θα το βρούμε. Many minutes later. Παιδιά, μετά από μισή ώρα περπάτημα μέσα στο βουνό, έχω υδρώσει, έχω γίνει χάλια. Μπορώ να το πω ότι είναι, τα κατάφερα και τα βρήκα. Βρήκα τις 7 πηγές. Μόνο που αυτό που βρήκα δεν το περίμενα καθόλου. Δεν έχει νερό. Παιδιά, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, κοιτάξτε. Είναι ένας μεγάλος σαν θόλος είναι, αμφιθεατρικά στημένο, βουνό. Στάζει νερό, αλλά περίμενα να έχει νερό, πολύ νερό. Με τέτοιο χειμώνα που έκανε φέτος και λοιπά, να έχει νερό. Και όμως, παιδιά, είναι αυτό που λένε καμιά φορά, έφτασα στην πηγή και δεν ήπιες νερό. Είναι άδικο πραγματικά. Είναι άδικο γι' αυτό. Υπάρχει νεράκι, ακούγεται το νεράκι, αλλά εντάξει, σημασία έχει ότι το βρήκαμε, φτάσαμε. Αλλά πραγματικά είναι κρίμα γιατί περιμέναμε νερό. Περιμέναμε αρκετό νερό. Λοιπόν, επομένως, το ταξίδι στις 7 πηγές σταματάει εδώ. Πάμε για να επιστρέψουμε. Άλλη μισή ώρα τώρα επιστροφή. Δηλαδή, εντάξει, έχει γίνει πολύ adventure. Πιο adventure από τη μηχανή μου, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, να μην σκοτωθούμε. Λοιπόν, γενικά είναι πάρα πολύ ωραία. Χρειάζεται και εδώ χρόνο να αφιερώσεις. Χρειάζεται οπωσδήποτε παπουτσάκια, παντόφλες δηλαδή, γιατί ο δρόμος δεν είναι καθόλου καλός. Και φυσικά έχει και νερό από εκεί που είδατε πριν, στο τούνελ. Λοιπόν, πάμε να επιστρέψουμε και συνεχίζουμε με πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είστε πανηδίν. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork. Στη συνέχεια της μέρας μας θα επισκεφτούμε το χωριό Αρχάγγελος. Ο Αρχάγγελος έχει πάνω από 7.000 κατοίκους πληθυσμό και είναι το μεγαλύτερο χωριό της Ρόδου. Έχει μια πανέμορφη εκκλησία με το ψηλότερο καμπανωριό των Δακανήσων. Βρίσκεται στη νότια πλευρά του νησιού σε απόσταση 28 χιλιόμετρα από την πόλη της Ρόδου. Χτίστηκε τα μεσαιωνικά χρόνια σε μακρινή απόσταση από την παραλιακή θέση για να προστατεύει τους κατοίκους από τις πειρατικές επιδρομές. Χαρακτηριστικό των κατοίκων είναι η προσήλωσή τους στις παραδόσεις.
Ακόμη και σήμερα που η περιοχή έχει αναπτυχθεί τουριστικά και αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα τουριστικά θέρετρα της Ρόδου, οι κάτοικοι διατηρούν ζωντανά τα ήθη και έθιμα των προγόνων τους, χωρίς να επηρεάζονται όμως από το μοντέρνο τρόπο ζωής. Ο Αρχάγγελος είναι ένα συναρπαστικό χωριό με πολλά στενά δρομάκια. Έχει πολλές δικές του παραδόσεις και δική του ξεχωριστή διάλεκτο, η οποία ξεχωρίζει από οπουδήποτε άλλου στο νησί. Οι κάτοικοι του Αρχαγγέλου είναι επίσης διαφορετικοί σε πολλούς τρόπους από τους ανθρώπους που θα βρείτε σε άλλα μέρη του νησιού. Και ο λόγος? Επειδή κατάγονται από την Κύπρο και έχουν φέρει μαζί τους τα κυπριακά ήθη και έθιμα, την κυπριακή νοοτροπία, αλλά προπάντων την κυπριακή διάλεκτο, την οποία έχουν διατηρήσει διαμέσου των αιώνων και την χρησιμοποιούν μέχρι και σήμερα. Όχι μόνο αυτό, αλλά μάλιστα μιλούν ατόφιατο παφίτικο κυπριακό ιδίωμα, το οποίο χαρακτηρίζεται από την τάση του να φέρει φωνή από τις λέξεις και τον τραχή και βαρύ τρόπο ομιλίας. Για αυτόν τον λόγο, είναι πολύ πιθανό οι αρχικοί κάτοικοι του Αρχαγγέλου να είναι μέτικοι από την Πάφο, αφού χρησιμοποιούν λέξεις και τρόπο ομιλίας που μόνο στην Πάφο ακούγονται. Η διάλεκτος του Αρχαγγέλου ονομάζεται Αρχαγγελίτικα. Τα Αρχαγγελίτικα είναι ακριβώς όπως την κυπριακή διάλεκτο, με το χαρακτηριστικό ιδίωμα της Πάφου μαζί με τοπικές λέξεις. Είναι πολύ εύκολα δηλαδή ένας Κύπριος να συνομιλήσει στα κυπριακά με τους Αρχαγγελίτες και ακούγοντάς τους να μιλούν θα νομίζει ότι βρίσκεται σε κάποιο χωριό της Πάφου και όχι στην Ρόδο. Τελική στάση? Φυσικά στην εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ με τα βοτσαλωτά δάπεδα και το μεγαλύτερο καμπαναριό των Δωδεκανήσων.